παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε car parking και θέλω να κάνετε like, subscribe και πάμε στο βίντεο. Και όπως βλέπετε παίζω με το Subaru, το ωραίο τα ματσάκι, αλλά μετά θα πάμε σε άλλα μάτσι. Ίσα ίσα που κοπανίσαμε. Λέει δεν έπαθε κάτι τα μάτια, αλλά εντάξει μωρέ. Οπα, να σκουπάνεις ένας. Θα βάλουμε και εγώ. Βασικά, να βάλουμε το ήχο. Ωραία, και τώρα απλά πάμε να φτιάξουμε τα μάτσι. Κάντε ρε στην άκρη, μες στη μέση. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ ρε παιδιά, δεν στρίβει καθόλου. Δεν στρίβει. Κοίτα εδώ. Ωραία, τώρα πάμε εδώ, το φτιάξουμε. Γυρίζουμε. Και παιδιά, να ξέρετε ότι θα γίνει κι άλλο part, οπότε like, subscribe και ναι, αυτό δηλαδή θα γίνει κι άλλα parts με Subaru ή άλλο μάτσι, δεν ξέρω, αλλά θα γίνουν σύντομα. Πάτρα καραμέλι. Άντε πάμε. Και αράτσουστε γιατί αυτό το βίντεο θα γίνει λίγο μεγάλο. Δεν θα παίξουμε μόνο με το Subaru, μάλλον θα παίξουμε και με άλλο αυτοκίνητο. Δεν ξέρω, αλλά θα δούμε. Και όπως είχα πει για το drift με το Skoda, θα έρθει νομίζω αυτή τη βδομάδα, την άλλη εβδομάδα νομίζω, δεν ξέρω. Απλά σας ενημερώνω ότι θα έρθει. Ωραία. Και τελικά σκέφτηκα να μην κάνουμε άλλο. Οπότε τα λέμε στο επόμενο. Bye.